παιδιά, καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο. Έχουμε να κάνουμε βίντεο ένα μήνα. Η ώρα είναι 11:26. Μεγάλο Σάββατο, 19 Απριλίου 2024. Και όπως βλέπετε ήδη η εκκλησία έχει κόσμο. Τώρα έχει λειτουργία. Παιδιά, εδώ είναι η μαγειρίτσα. Εδώ είναι η εκπομπή παρέα στο RT1. Και το πασχαλινό τραπέζι. Η ώρα είναι 11:34. Παιδιά, περιμένουμε πώς και πώς. Αναστασάκη. Παιδιά, πριν η εκκλησία δεν είχε τόσο κόσμο, τώρα έχει γεμίσει σχεδόν. Αλλά αν δείτε με τα πυροτεχνήματα τι γίνεται, όπως βλέπετε εκεί κάτω έχουν φέρει κάτι πράγματα, κεριά. Αν δείτε με τα πυροτεχνήματα τι γίνεται, παντού Άγιο Φως έχει. Θα το δείτε στο βίντεο. Η Οσία Ξένη, η καινούργια. Φέτος για να δούμε που θα πούμε το Χριστός, αν είστε εκεί ή εδώ ή μέσα. Όπως βλέπουμε και κάτω έχει κόσμο. Αυτό δεν καταλαβαίνω ότι είναι καμένη λάμπα. Και τώρα ας παρακολουθήσετε λίγο λειτουργία. Η ώρα, παιδιά, είναι 23:40, δηλαδή 11:40. Τώρα πήγε και 40 και περιμένουμε πώς και πώς. Αυτά θα μπορούσαν να λείπουν η Αναστασία και ο Ρόκι, μωρό μου. Λοιπόν, παιδιά, αχ, έκλεισε. Η ώρα είναι 11:42. Μετράμε αντίστροφα την ώρα. Αυτά τα έχουμε ένα χρόνο, αλλά όχι και αντίστροφα την ώρα, τέλος πάντων. Παιδιά, όλο και μπαίνει κόσμος. Αν κάνω λίγο zoom στην πόρτα, αλλά επειδή δεν είναι με κάμερα, όλο μπαίνει κόσμος. Κοιτάξτε πόσο διαφορά έχει από πριν. Το τέτοιο από τη θήκη ήταν. Κοιτάξτε κόσμο στην πόρτα της εκκλησίας. Δηλαδή τώρα αν μπούμε και μέσα θα είναι γεμάτη. Μάλλον μπορεί να πάρω μαζί μου το κινητό. Θα κατεβούμε κάτω εδώ, όπως βλέπετε, και εδώ έχει. Για να πάρουμε το και έχει ένα σαν περίπτερο έβαλαν. Και εκεί είναι κάποιοι άλλοι. Θα πάμε να πάρουμε το Άγιο Φως, το καντιλάκι, και θα το δείτε κι εσείς. Όπως βλέπετε εκεί πέρα, ήδη κάποιοι είναι με κάτι κεριά. Και σιγά σιγά θα γεμίσει. Παιδιά, εγώ δεν βλέπω την ώρα. Τι να σας πω. Έχω να κάνω εδώ πέρα. Προηγούμενη είχα κάνει στον Άγιο Ελευθέριο την προηγούμενη φορά. Έχω να κάνω πολύ καιρό. Και γενικά, κοιτάξτε, και από εκεί έχει μέχρι κόσμο. Αν δείτε και εδώ, προς τα εδώ δεν ήρθαμε. Προς τα εδώ να δείτε κόσμο. Προς τους κάους εκεί πέρα κάτω. Ελάτε να σας πω και λίγο στην άκρη εδώ που τελειώνει το μπαλκόνι. Κοιτάξτε, παιδιά, κοιτάξτε πόσο γρήγορα εξαπλώθηκε. Βιολέτα Ικαρή. Παιδιά, κοιτάξτε, όλη η εκκλησία γέμισε. Απίστευτο. Λοιπόν, τώρα κοιτάξτε zoom. Πάμε!
Και τα αυγουλάκια που βάψαμε, αυτά τα πήραμε. Ροκάκο μου. Ω, Χριστός Ανέστη! 11:46. Πας να πάρεις αυγό, βρε. Παιδιά, κοιτάξτε κόσμο. Παιδιά, όπως βλέπετε έχει καταγεμίσει. Παιδιά, κοιτάξτε κόσμο. Παιδιά, κοιτάξτε εκπομπή. Τζέρι, Ρόκι. Παιδιά, παίρνουμε στο Σεσέρι να πάμε να πάρουμε το Άγιο Φως. Πάμε. Κόσμο και κακό. Κόσμος. Θα ακούμε και όλους. Αυτό είναι το περίπτερο που σας έλεγα. Παιδιά, είναι και 56-57. Πάμε. Γρήγορα, η ώρα είναι και 57. Κοιτάξτε κόσμο και κακό, παιδιά, θα τρελαθούμε. Η Αλάκα Κουτλιάνη δεν μπορεί να έλειπε. Και 59! 12! Γιατί δεν λένε το Χριστός Ανέστη, 12 είναι. Ούτε ένα πυροτέχνημα, ούτε Χριστός Ανέστη. Βούλγαροι. Πρώτη φορά ξενέρωτα εδώ. Λες που χτυπούσαν οι καμπάνες. Αλλά παιδιά, αν δεν πούν το Χριστός Ανέστη θα πω πήγε στραβά. Κάτω σε εμάς που είναι η είσοδο άδειασε. Παιδιά, άδειασε η εκκλησία και δεν είπαν το Χριστός Ανέστη, τρομερό. Λες να το είπαν που ήμασταν κάτω. Λέει το παπάς να ξεχάστηκε. Παιδιά, δεν καταλαβαίνω τι έχει γίνει. Μεγάλο βίντεο, πολυλογάς έχω γίνει. Αλλά πραγματικά πιο πολύ κόσμο έχει εκεί πέρα. Όλος από την εκκλησία θα διάσει, τι να πω. Εκ νεκρών. Το λέμε εμείς αντί το παπά. Εντάξει, δεν είμαστε παπάδες, το λέμε σε εμάς τέλος πάντων. Παιδιά, μ' αρέσει που περιμέναμε πώς και πώς. Παιδιά, η ώρα είναι 12:05 και δεν ξέρω τι έχει γίνει. Κάτι λάθος, δεν γίνεται αυτό. Έξω. Ναι, άλλες φορές έβγαινε έξω. Τώρα, παιδιά, αυτό μπορεί να το δείτε ξανά το βίντεο έτσι. Ή Πάσχα ή Χριστούγεννα. Κοιτάξτε, από εκεί πάει ο κόσμος. Κοιτάξτε, από εκεί πάει ο κόσμος όλος. Και από εκεί παντού από το δρόμο πάει. Δηλαδή... Σίγουρα το είπε τότε που χτύπησε καμπάνα, απλά δεν τα ακούσαμε και το είπε πιο νωρίς. Γιατί στη Βούλγαρη, κοιτάξτε, εκεί πέρα είναι η Βούλγαρη και ακόμα ντουκ. Λοιπόν, παιδιά, αν θέλετε να δείτε, η εκκλησία έχει αδειάσει. Έχει αδειάσει. Τίποτα, ο κόσμος έχει φύγει. Αυτά τώρα 20 άτομα να είναι, 30, μπορεί και 40. Λειτουργία ακούστε. Παιδιά, άλλες φορές, τι ώρα είναι τώρα, περιμένετε λίγο να πω. Συγγνώμη. Άλλες φορές από τις 12 η ώρα, το είχαν πει αμέσως στο Χριστός Ανέστη, μόλις πήγε δεν το καταλάβαινες. Και μέχρι τις 12 και 10 πολύ βάζω και 6 και 7 είχε πυροτεχνήματα εδώ. Από πρόπερς έχουμε να κάνουμε εδώ πέρα. Τέτοιο τώρα μπορεί να δείτε τέτοιο βίντεο όπως σας είπα, Χριστούγεννα ή το άλλο Πάσχα. Αν κάνουμε εδώ. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, που δεν έγιναν. Μπορεί να το απογόρευσαν επειδή φοβούνται και τα ζώα. Και πάμε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό έτσι τώρα το άνοιξα. Μπορεί να το απογορεύσουν και για τα ζώα, αλλά ούτε ένα. Και να ρίχνουν στην άλλη εκκλησία. Τέλος πάντων, το Χριστός Ανέστη μπορεί να το πει νωρίς, αλλά μου είπαν ότι απαγορεύεται. Ή έβαλε κάποιος άλλος να το αποκλείεται. Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο ήταν αποτυχία. Τέλος πάντων, δεν πειράζει.